Φίλες και φίλοι, γεια σας εδώ από το πλαστικό της Μίκρας, όπου για την κατηγορία των προπαίδων παρακολουθήσουμε τον αγώνα ανάμεσα στους Μπέμπιδες και τον ΠΑΟΚ. Όλα είναι έτοιμα να ξεκινήσει το παιχνίδι. Εμείς από μισή θέση των δύο ομάδων. Μπέμπιδες, σημερινό παιχνίδι θα αγωνιστούν με τους Γούτο, Γκαμάνι, Καμπασακάλι, Ζήση, Μπιλίκμπαση, Χατζόπουλο, Καμπασακάλι, Παρασκευά, Βαλαή, Σολομονίδη, Σαριδάκη, Βλάχο και Κουταλίδη. Έναρξη αυτή τη στιγμή του αγώνα, ενώ η ομάδα του ΠΑΟΚ έχει παραταχθεί με τους Ζαδικόπουλο, Θεοδωρίδη, Τσαπακίδη, Ιατρού, Παϊραζίδη, Αδαμόπουλο, Τσιάτρη, Καρακούτη, Κωνσταντέλια, Κίζηλη και Μάντικα. Διαιτητής ο κύριος Κρυθαρίδης με βοηθούς τους Παπαδόπουλο και Αντωνίο. Με ένα πλάγιο τώρα έχει κερδίσει η ομάδα των Μπέμπιδων από τα δεξιά. Μπιλίκμπαση θα αναλάβει την εκτέλεση αυτού του πλαγίου. Εκτελέστηκε εκεί τώρα αυτό το πλάγιο. Έχει βγει μπάλα όμως, ο βοηθός θα δώσει το πλάγιο για τον ΠΑΟΚ. Ένα πλάγιο το οποίο εκτέλεσε ο Τσαπακίδης πίσω για τον Θεοδωρίδη. Ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα, Παϊραζίδης. Αφήνει για τον Αδαμόπουλο. Η συνέχεια τώρα στο παιχνίδι μας. ΠΑΟΚ Στάνθη στο Μακεδονικό. Με τον Τσαπακίδη τώρα. Από τον Καρακούτη. Κυκλοφορία της μπάλας από τους παίχτες του ΠΑΟΚ. Τώρα στο χώρο του κέντρου έχουμε τον Αδαμόπουλο να βγάζει πιο πλάγια την μπάλα. Αδαμόπουλος πίσω για τον Θεοδωρίδη. Καρακούτης παίζουν εκεί των Μπέμπιδων. Πάντα η ομάδα του ΠΑΟΚ, η οποία έχει την μπάλα στην κατοχή της τώρα. Με την μπροστινή παλιά η οποία έγινε το 1-2 εκεί, θα κοπεί από τον Βαλαή. Ελέγχει τώρα εκεί ο Βλάχος, θα χάσει εκ νέου την μπάλα. Πίσω η μπάλα από τον Τσιάτρη, Θεοδωρίδης για τον Τσαπακίδη. Καρακούτης τώρα. Έχει βγει η μπάλα προηγουμένως από την πίεση εκεί του Σαριδάκη. Πλάγιο παίρνουν οι Μπέμπιδες. Τελικά έχει δώσει φάουλ, έχει δώσει για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Ένα φάουλ το οποίο εκτελέστηκε τώρα εκεί όπου έχουμε τον Ιατρού. Η παλιά του η οποία βγήκε, δεν μπόρεσε εκεί να περάσει ο Μάντικα. Συνεχίζει όμως το παιχνίδι μας, πίσω η μπάλα από τον Βλάχο. Με τον Χατζόπουλο τώρα να βγάζει πιο αριστερά εκεί. Μαδά τον Μπέμπιδον, έχει την μπάλα στην κατοχή της. Προσπαθεί εκεί και παίρνει φάουλ τώρα ο Σαριδάκης. Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελεστεί τώρα για την ομάδα των Μπέμπιδων σε αυτά τα πρώτα λεπτά εδώ στο πλαστικό της Μίκρας. Εκτελέστηκε μια κεφαλιά από τον Βλάχο, εκεί όπου ελέγχει τώρα και διώχνει ο Ιατρού. Αδαμόπουλος στο χώρο του κέντρου. Τσιάτρης βγάζει για τον Κωνσταντέλια, δεν πέρασε αυτός εκεί, κόπηκε. Βαλαής ελέγχει την μπάλα τώρα, πιέζεται, γυρνάει πίσω εκεί όπου έρχεται να διώξει ο Κουταλίδης. Τρέχει τώρα ο Σολομονίδης εκεί να διεκδικήσει το κόψιμο της μπάλας. Αυτή θα καταλήξει στον Καμπασακάλι τον Παρασκευά από τα πλάγια. Μια σέντρα η οποία βγήκε και δεν πέρασε για τον Σαριδάκη. Το διώξιμο της μπάλας από τον Θεοδωρίδη. Κεφαλιά του Βαλαή. Θεοδωρίδης θα κατεβάσει, θα βγάλει για τον Τσαπακίδη. Τόσο θα γυρίσει πίσω στον Ιατρού. Αδαμόπουλος προσπαθεί να παίξει το 1-2 τώρα εκεί. Αδαμόπουλος πάντα κρατάει την μπάλα. Βγάζει για τον Καρακούτη. Θα κοπεί αυτός. Τσαπακίδης, Αδαμόπουλος, Καρακούτης, πίσω η μπάλα. Θεοδωρίδης για τον Ιατρού. Βγάζει μια μπαλιά εκεί. Έχει σηκωμένη τη σημαία βοήθος. Έχουμε offside. Ο Κίζηλης έχει υποδειχθεί σε offside. Ο τερματοφύλακας τώρα, ο Γκούτος, θα βγει έξω από τη μεγάλη του περιοχή για να εκτελέσει αυτό το offside. Δυνατά εκτελεσμένο. Τσαπακίδης πιέζεται εκεί από το Σαριδάκι.
Πάντα Τσαπακίδης. Καρακούτης πίσω τώρα από τον Αδαμόπουλο για τον Θεοδωρίδη και αυτός θα βγάλει στον Ιατρού. Κρατάει την μπάλα τώρα εκεί ο Τσιάτρης. Ήρεμα θα βγάλει δεξιά για τον Παραζίδη. Κρατάει αυτός εκεί την μπάλα. Πάλι πίσω. Ιατρού. Λάθος. Θα κερδίσει τώρα ο Βαλαής. Βαλαής κρατάει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Πιεζόμενος θα την χάσει. Καρακούτης θα δώσει για τον Ιατρού. Αυτός στον Παϊραζίδη. Αδαμόπουλος. Θεοδωρίδης. Κάτω από το χώρο του κέντρου η ομάδα των Μπέμπιδων ψάχνει διαδρόμους η του ΠΑΟΚ με τον Τσαπακίδη να βγάζει μια μπροστινή παλιά για τον Κίζηλη. Κίζηλης τώρα θα περάσει και μπει μέσα στην περιοχή. Το γύρισμά του, το κόψιμο τελευταία στιγμή εκεί σε κόρνερ από τον Γκαμάνη. Ένα κόρνερ τώρα το οποίο θα εκτελεστεί από τον Κωνσταντέλια για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Η εκτέλεση τώρα. Το διώξιμο εκεί της μπάλας. Κεφαλιά από τον Ιατρού. Ελέγχει ο Τσαπακίδης. Τσαπακίδης βγάζει την μπροστινή παλιά για τον Κωνσταντέλια. Καλύβει εκεί την μπάλα όμως ο Μπιλίκμπαση. Έχουμε την μπάλα τελικά φάουλ. Δεν είμαστε καλά. Πιο γρήγορο ρυθμό. Πιο γρήγορο ρυθμό στο παιχνίδι μας. Γιατροί, πιο λίγες επαφές. Εκτελέστηκε με τον Γούτα τώρα. Το διώξιμο εκεί της μπάλας. Κερδίσουν οι του ΠΑΟΚ. Μάντικας με τα δεξιά. Πιεζόμενος εκεί από τον Χατζόπουλο. Το γυρισμά του προς τα πίσω κόβει ο Βαλαής. Βαλαής τώρα. Βαλαής θα σκάψει την μπάλα εκεί. Τελικά πίσω αυτή. Επικίνδυνα. Τελικά ο Ζαδικόπουλος την ελέγχει. Ήρεμα για τον Θεοδωρίδη και αυτός βγάζει στον Ιατρού. Αδαμόπουλος βγάζει μια παλιά. Κόβει ο Βαλαής. Νέο διώξιμο της μπάλας από τον Κουταλίδη. Εκεί όπου ελέγχουν τον Μπέμπιδον τώρα με τον Χατζόπουλο. Να δίνει για τον Βαλαή. Κρατάει αυτός εκεί την μπάλα. Πίσω. Γούτος. Βγάζει για τον Κασαμπακάλη. Το Ζήση. Γκαμάνης. Μπροστινή παλιά του Σαριδάκη. Έχει ο Βλάχος εκεί. Θεοδωρίδης την ελέγχει. Θα γυρίσει ρυψοκίνδυνα εκεί πίσω. Τελικά ο Ιατρού είναι αυτός που κερδίζει την μπάλα εκεί. Θα δώσει τώρα για τον Αδαμόπουλο. Τσιάτρης. Κωνσταντέλιας. Φάουλ από τον Βαλαή. Ένα φάουλ τώρα εκτελεσμένο από τον Κωνσταντέλια μες στην περιοχή εκεί. Το κόψιμο της μπάλας από τον Χατζόπουλο ήταν πλάγιο. Η εκτέλεση του πλαγίου τώρα. Δυνατά εκτελεσμένο εκεί. Το κόψιμο της μπάλας. Πιο μακριά τώρα ο Γκαμάνης. Βλάχος προσπαθεί και να κατεβάσει πιεζόμενος. Θα χάσει την μπάλα όμως από τον Αδαμόπουλο, ο οποίος θα γυρίσει πίσω για τον Ιατρού. Ιατρού βγάζει δεξιά για τον Παϊραζίδη. Το κόψιμο της μπάλας πλάγιο από τον Γκαμάνη. Πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε. Ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα με τον Θεοδωρίδη να δίνει για τον Κωνσταντέλια. Προσπαθεί αυτός να παίξει το 1-2, θα κοπεί εκεί. Χατζόπουλος βγάζει για τον Σαριδάκη, αυτός βγάζει την μπροστινή παλιά για τον Βλάχο. Θεοδωρίδης δείχνει να ελέγχει και την μπάλα. Θα την βγάλει τώρα για τον Αδαμόπουλο. Αδαμόπουλος. Πιο δεξιά για τον Παϊραζίδη. Πάλι
Αδαμόπουλος θα χάσει και την μπάλα όμως τώρα από τον Χατζόπουλο. Χατζόπουλος βάζει το σώμα του εκεί για να κρατήσει την μπάλα. Πιέζεται πάντα από τον Αδαμόπουλο. Τώρα θα βγάλει την μπροστινή παλιά. Είναι δυνατή όμως. Την ελέγχει ο Ζαδικόπουλος. Θεοδωρίδης. Πάντα Θεοδωρίδης τώρα. Θα βγάλει την μπροστινή παλιά. Προσπαθεί να την κατεβάσει και ο Κωνσταντέλιας. Τελευταία στιγμή το κόψιμο της μπάλας από τον Κουταλίδη. Έρχεται ο Σαριδάκης. Βάζει το σώμα του και κερδίζει ο Κίζελης. Κίζελης βγάζει και την μπροστινή παλιά. Επικίνδυνα εκεί το κόψιμο του Γκαμάνη. Κίζελης. Πίσω η μπάλα τώρα από τον Καρακούτη για τον Τσαπακίδη. Τσαπακίδης. Αδαμόπουλος. Τσιάτρης. Κωνσταντέλιας. Θα χαθεί η μπάλα. Χατζόπουλος για τον Βλάχο. Τελικά ο Ιατρού τώρα θα βγάλει για τον Μάντικα. Μάντικας μια μπροστινή παλιά δεν περνάει. Κόβει ο Χατζόπουλος αρχικά. Συνέχεια όμως το παιχνίδι μας πάλι η ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα με τον Μάντικα. Ομάδα του ΠΑΟΚ η οποία ψάχνει διαδρόμους στην αμυντική λειτουργία της ομάδας των Μπέμπιδων. Το 0-0 παραμένει με την ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα Τσιάτρης έξω από την περιοχή. Βγάζει μια παλιά εκεί. Δεν περνάει. Κόβεται. Βλάχος για το Βαλαή. Κρατάει αυτός και την μπάλα. Τώρα θα βγάλει πιο πλάγια την μπάλα για τον Γκαμάνη. Το διώξιμο του Βλάχος. Κόβεται. Μάντικας έρχεται να την κατεβάσει να δώσει για το Αδαμόπουλο. Μάντικας πίσω. Θεοδωρίδης. Τσαπακίδης. Καρακούτης. Παίζεται εκεί από τον Μπιλίκ Μπάση. Θα κοπεί. Βαλαής. Κόντρα τώρα εκεί από τον Κασαμπακάλι. Μια μπροστινή παλιά δεν πέρασε. Συνέχεια στο παιχνίδι μας. Πίσω αυτή. Μπιλίκ Μπάση για το Σαριδάκι. Θα χάσει εκεί από τον Τσαπακίδη, ο οποίος βγήκε πρώτος στην μπάλα. Τσαπακίδης. Πίσω. Καρακούτης. Κωνσταντέλιας. Κρατάει και την μπάλα. Τελικά αναγκάζεται να γυρίσει πίσω για τον Τσαπακίδη. Θεοδωρίδης, Αδαμόπουλος. Ιατρού. Μάντικας. Παϊραζίδης. Βγάζει μια μπροστινή παλιά, δεν περνάει. Αμήνεται πολύ καλά μέχρι στιγμής η ομάδα των Μπέμπιδων. Ενώ τώρα μπροστινή παλιά από τον Βαλαή ελέγχεται εκεί από τον Τσαπακίδη. Κοντά του είναι ο Σαριδάκης. Τώρα θα δώσει για το Θεοδωρίδη. Από τον Ιατρού η μπάλα θα βγει τώρα δεξιά εκεί που έχουμε τον Παϊραζίδη. Βγάζει μια μπαλιά εκεί, δεν περνάει. Συνεχίζεται όμως το παιχνίδι μας. Πίσω. Ιατρού. Θεοδωρίδης. Βγάζει την μπροστινή μπαλιά. Προσπαθεί εκεί ο Κωνσταντέλιας, κόβεται αρχικά. Η μπάλα καταλήγει όμως στον Κίζλη, ο οποίος την κρατάει πιο πίσω. Αδαμόπουλος, μια μπροστινή μπαλιά πολύ δυνατά. Θα βγει και θα πιάσει την μπάλα ο Γούτος. Το δυνατό βολέ τώρα, δεν πέρασε η μπάλα εκεί. Συνέχεια όμως στο παιχνίδι μας. Πίσω αυτή για τον Αδαμόπουλο. Μάτα του πάω, Κωνσταντέλιας στα κοπεί και αρχικά η μπάλα καταλήγει στον Καρακούτη. Κόντρα και με τον Μπιλίκ Μπάση. Πλάγιο τώρα από τον Βαλαή. Ένα πλάγιο εκτελεσμένο τώρα, το κόψιμο της μπάλας εκεί από τον Σαριδάκη. Έχουμε νέο πλάγιο. Τσαπακίδης θα το εκτελέσει για τον Καρακούτη πάλι. Τσαπακίδης πίσω η μπάλα. Θεοδωρίδης. Ιατρού. Πιο δεξιά η μπαλιά του για τον
Παϊραζίδη, προωθείται τώρα αυτός εκεί, βγάζει μια μπαλιά, κόβεται όμως από το Βαλαή και τώρα η ομάδα των Μπέμπιδων. Βαλαής πάντα σε αυτή την προσπάθεια, θα ανοίξει πολύ και την μπάλα θα κοπεί. Με τον Παϊραζίδη από τα δεξιά. Παϊραζίδης για τον Τσιάτρη. Προωθείται τώρα ο Θεοδωρίδης, βγάλει και για τον Κωνσταντέλια. Κωνσταντέλιας δεξιά εκεί για τον Τσιάτρη. Πίσω αυτός Παϊραζίδης, πιέζεται εκεί. Παϊραζίδης για τον Ιατρού, πιο πίσω με τον Θεοδωρίδη τώρα. Θεοδωρίδης βγάζει μια μπροστινή παλιά για τον Τσαπακίδη, προσπαθεί αυτός για να περάσει. Τσαπακίδης τώρα, Τσαπακίδης πιέζεται από δύο παίκτες των Μπέμπιδων, καταφέρει να γυρίσει την μπάλα και όπου την ελέγχει τώρα και τη διώχνει ο Χατζόπουλος, πιο μακριά ο Βαλαής. Κερδίζουν πάλι όμως οι του ΠΑΟΚ. Κατοχή της μπάλας από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Δεν έχουν όμως μέχρι στιγμής καταφέρει να απειλήσουν την ιστία του Γούτονα. Τώρα η ωραία προσπάθεια και από τον Κωνσταντέλια. Κωνσταντέλιας δεν μπορεί να περάσει από τον Βαλαή. Κωνσταντέλιας πάντα εκεί. Σφυρίζει ο ρέφερι κοντά στη φάση. Έχουμε φάουλ. Ένα φάουλ τώρα. Έτοιμο να εκτελεστεί ο Καρακούτης, είναι κοντά στην μπάλα. Καρακούτης εκτέλεσε δυνατά. Η μπάλα θα φύγει λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι της εστίας του Γούτου. Σιγά σιγά τώρα ο τερματοφύλακας των Μπέμπιδων θα στήσει το μπάλα στο ύψος μικρής περιοχής για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Το ελεύθερο. Εκεί όπου κερδίζει τον Μπέμπιδες, μια παλιά προς τα πίσω, ρυψοκίνδυνη εκεί. Μάντικας θα ανοίξει πολύ την μπάλα. Αυτή πίσω στον Γούτο. Το βολέ. Το σκάσιμο εκεί της μπάλας. Προσπαθεί ο Βλάχος με τον Θεοδωρίδη κοντά του. Θεοδωρίδης θα πάρει φάουλ. Τέλεση από τον Θεοδωρίδη για τον Αδαμόπουλο. Αυτός στον Ιατρού. Τώρα προωθείται, βγάζει και την μπροστινή παλιά για το Μάντικα. Μάντικας έξω την περιοχή, βγάζει μια παλιά εκεί από τα πλάγια. Τώρα η ομάδα του ΠΑΟΚ. Έχει ο Καρακούτης τώρα. Πιεζόμενος από το Σαριδάκι πίσω για τον Παϊραζίδη. Παϊραζίδης βγάζει τη σέντρα μες στην περιοχή. Διώχνουν τον Μπέμπιδον. Τσαπακίδης. Τσαπακίδης τώρα θα περάσει εκεί, θα βγάλει και τη σέντρα. Ωραία το σούτ από τον Κίζιλ ήταν, η μπάλα φεύγει σε out. Γούτος τώρα στο ελεύθερο. Και όπου έχουμε τώρα το Σαριδάκι να γίνει προς τα πίσω για τον Μπιλίκμπαση. Τρέχει αυτός για να προλάβει. Πιέζεται από το Μάντικα. Η κόντρα από τον Καμπασακάλη τον Ζήση. Πίσω Κωνσταντέλιας. Θεοδωρίδης. Αδαμόπουλος. Αυτός βγάζει για τον Θεοδωρίδη. Τσαπακίδης. Μπάντικας. Με τον Αδαμόπουλο τώρα να δίνει για τον Ιατρού. Αυτός να βγάζει στο Μάντικα. Κωνσταντέλιας. Δεν τώρα την μπάλα στην περιοχή. Θα βγάλει πιο δεξιά και για τον Τσιάτρη. Ένα σούτα, κοντράρει μπάλα. Προσπάθεια τώρα εκεί. Γκαμάνης και Κασαμπακάλης. Τελικά ο Καρακούτης θα την κερδίσει. Θα γυρίσει εκ νέου πίσω. Παϊραζίδης. Βγάζει μια μπαλιά για τον Κίζιλη.
Κιζίλης, κοντά το Κουταλίδης. Δεν μπορεί εκεί να περάσει. Το διώξιμο τώρα της μπάλας από τον Γκαμάνη. Έχει βρει σε χέρι παίκτη του ΠΑΟΚ. Δίνεται αυτό το φάουλ. Το εκτέλεση τώρα αυτού του φάουλ από τον τερματοφύλακα. Διώξιμο και της μπάλας. Βάζει το σώμα του ο Κίζηλης τώρα. Κίζηλης βγάζει και την μπροστινή παλιά. Θα περάσει αυτή. Έξοδος εκεί του Γούτο. Κωνσταντέλιας. Θα περάσει ωραία εκεί τώρα. Πάντα Κωνσταντέλιας. Κάνει το κάτι παραπάνω εκεί. Θα χάσει την μπάλα αρχικά. Η σέντρα τώρα από τον Τσαπακίδη. Βγαίνει εκεί και με δεύτερη προσπάθεια ο Γούτος θα πιάσει την μπάλα. Το δυνατό βολέ τώρα. Σκάσιμο και της μπάλας. Προηγουμένως έχουμε φάουλ πάνω στον Σαριδάκη. Φάουλ το οποίο έρχεται να εκτελέσει τώρα ο Χατζόπουλος για τους Μπέμπιδες. Το 0-0 ανάμεσα σε Μπέμπιδες και ΠΑΟΚ παραμένει εδώ στο πλαστικό της Μίκρας. Η εκτέλεση τώρα δυνατά και μες στην περιοχή. Διώχνει ο Θεοδωρίδης. Μαντικάς. Βγάζει μια μπαλιά για τον Κωνσταντέλια. Περάσει αυτός. Έχει βγει μπάλα. Έχουμε πλάγιο. Πλάγιο εκτελεσμένο για τον Βλάχο. Αυτός θα γυρίσει για τον Γκαμάνη. Μάδα των Μπέμπιδων. Χατζόπουλος, μια μπαλιά, Βλάχος. Χατζόπουλος, βγάζει μπαλιά τώρα για το Σαριδάκι, αυτός πίσω. Παλαής, πιο πίσω για τον Μπιλίκμπαση. Σαριδάκης, Χατζόπουλος. Βγάζει μια μπαλιά, δεν περνάει. Βαλαής θα την ξανακερδίσει. Δώσει τώρα για τον Γκαμάνη, αυτός βγάζει μια μπαλιά εκεί, όπου την κρατάει τώρα ο Σολομονίδης. Σολομονίδης προσπαθεί, κόβεται από τον Καρακούτη. Αδαμόπουλος, Θεοδωρίδης για τον Τσαπακίδη. Κωνσταντέλιας. Τσαπακίδης. Κόβεται την παλιά του από τον Μπιλίκμπαση. Πάλι Τσαπακίδης πίσω για τον Θεοδωρίδη. Αυτός θα δώσει στον Αδαμόπουλο. Δεξιά. Παϊραζίδης. Θα κοπεί η μπαλιά του από τον Χατζόπουλο. Αυτός θα βγάλει για τον Βλάχο. Βλάχος τώρα σε αυτή την προσπάθεια εκεί. Ανοίγει την μπάλα. Δείχνει να την ελέγχει ο Παϊραζίδης. Με πλάγιο. Πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε, το διώξιμο εκεί της μπάλας. Έχουμε out την μπάλα. Από τον τερματοφύλακα τον Ζαδικόπουλο. Η συνέχεια τώρα στο παιχνίδι μας με τον Ιατρού. Ιατρού θα βγάλει για τον Κίζηλη. Κίζηλης δεν μπορεί να περάσει. Θα κοπεί εκεί από το Σαριδάκι. Βαλαής. Βαλαής τώρα εκεί προσπαθεί πάντα. Βαλαής. Η μπροστινή παλιά από τον Κασαμπαλή. Σε θέση offside όμως υποδεικνύεται ο Σαριδάκης. Μάτα τώρα του ΠΑΟΚ με την μπροστινή μπαλιά για τον Κωνσταντέλια από τον Τζαπακίδη. Έξοδος και πιάσιμο της μπάλας από το Γούτο. Βαλαής. Παίζει ο Τσιάτρης. Μπιλίκμπασης. Φύνει την μπάλα να βγει σε πλάγιο. Ένα πλάγιο εκτελεσμένο. Το σήκωμα της μπάλας τώρα από το Σαριδάκι. Τσιάτρης θα πάρει την κεφαλιά. Νέα κεφαλιά προς τα πίσω από τον Κωνσταντέλια. Κατεβάζει όμως ο Βλάχος για τον Βαλαή. Αυτός στο Χατζόπουλο.
Χατζόπουλος βγάζει την μπροστινή παλιά. Σέντρα τώρα. Ελέγχει ο Αδαμόπουλος στη σέντρα του Σαριδάκη. Θεοδωρίδης για τον Αδαμόπουλο. Πιο δεξιά αυτός. Μια παλιά η οποία βγήκε. Έχουμε πλάγιο τώρα. Ένα πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε. Έχουμε νέο πλάγιο τώρα. Η εκτέλεση του πλαγίου. Πίσω η μπάλα. Θεοδωρίδης. Θεοδωρίδης βγάζει μια παλιά. Μάντικας, το γύρισμά του λανθασμένα. Έχουμε πλάγιο. Ένα πλάγιο τώρα εκτελεσμένο. Βλάχος κόβεται. Σαριδάκης τώρα βγάζει για τον Βαλαή. Βαλαής εκεί προσπαθεί να περάσει. Θα δώσει για τον Χατζόπουλο. Ο Χατζόπουλος βγάζει την παλιά τώρα για τον Σολομονίδη. Σολομονίδης εκεί. Σέντρα του. Μπαλά στην αγκαλιά του Ζαδικόπουλου, ο οποίος με τα χέρια αφήνει τώρα για τον Τσαπακίδη. Τσαπακίδης βγάζει την μπροστινή παλιά. Κόβει με το κεφάλι και ο Βαλαής. Έρχεται να διώξει ο Γκαμάνης. Γιατρού. Μάντικας. Τσαπακίδης βγάζει την μπροστινή παλιά. Πίσω αυτή. Επικίνδυνα εκεί. Τελευταία στιγμή προλαβαίνει όμως ο Κουταλίδης να παραχωρήσει το κόρνερ για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Καρά! Ξύπνα 2-1 είπαμε. Κόρνερ τώρα το οποίο θα εκτελέσει ο Κωνσταντέλιας, ενώ προωθούνται αρκετοί παίχτες του ΠΑΟΚ. Ο Κωνσταντέλιας έτοιμος να εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Τελικά δώσει δίπλα του εκεί για τον Καρακούτη. Πάλι Κωνσταντέλιας βγάζει για τον Καρακούτη. Βγαίνει και διώχνει την μπάλα παραχωρώντας πλάγιο. Ο Χατζόπουλος. Ένα πλάγιο τώρα εκτελεσμένο από τον Τσαπακίδη να το εκτελεί, να δίνει για τον Ιατρού. Τους θα τη βάλει στο χώρο του κέντρου. Εκεί έχουμε τον Αδαμόπουλο. Αδαμόπουλος. Παϊραζίδης για τον Τσιάτρη. Έχει μια παλιά εκεί για τον Κωνσταντέλια. Κωνσταντέλιας. Πάντα Κωνσταντέλιας τώρα έξω την περιοχή. Εκεί ψάχνει ένα στήρμα. Προσπαθεί να παίξει το 1-2. Η ομάδα του ΠΑΟΚ από τα δεξιά εκεί τώρα. Το σουτ και έχουμε την απόκρουση εκεί. Σε κόρνερ από τον Γούτο. Το σουτ του Καρακούτη ήταν πολύ καλό εκεί. Ο τερματοφύλακας τον Μπέμπιδον καταφέρνει να διώξει σε κόρνερ λίγο πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου, και ενώ παραμένει το 0-0. Η εκτέλεση ευθείας εκεί θα πιάσει ο Γούτος. Σιγά σιγά τώρα το δυνατό βολέ από τον Γούτο. Τσαπακίδης εκεί. Σαριδάκης θα γύρισε πίσω για τον Βλάχο. Κόβεται από τον Ιατρού. Μάντικας κρατάει την μπάλα, δίνει για τον Ιατρού. Κωνσταντέλιας τώρα βγάζει την μπροστινή παλιά. Κόβει εκεί ο Κουταλίδης. Η παλιά του είναι για τον Σολομονίδη. Πιέζει εκεί ο Παϊραζίδης βάζοντας το σώμα του. Πίσω το διώξιμο του Γκαμάνη πάνω στον Καρακούτη. Καρακούτης τώρα βγάζει τη σέντρα, δεν περνάει, κόβεται αρχικά η μπάλα. Το στρώσιμο τώρα, ένα σούτ από τον Κίζελη. Σωτήρια θα πέσει και θα πιάσει ο Γούτος. Σε επαφή στο σούτ του Κίζελη. Ματοφύλακα στον Μπέμπιδον θα πιάσει την μπάλα. Το δυνατό βολέ. Προηγουμένως έχουμε τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου από τον κύριο Κρυθαρίδη που βρίσκει Μπέμπιδες και ΠΑΟΚ στο 0-0. Εμείς θα επανέλθουμε σε λίγα λεπτά για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου εδώ στο πλαστικό γήπεδο της Μίκρας.
Μπέμπιδες ΠΑΟΚ για την κατηγορία των προπαίδων. Μόλις έχει ξεκινήσει αυτό το δεύτερο μήχρονο, εμείς να πούμε ότι το πρώτο μήχρονο και τις δύο ομάδες στο ισόπαλο 0-0. Η ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα είναι αυτή η οποία με τον Παϊραζίδη θα δώσει για τον Αδαμόπουλο. Γιατρού. Πιο αριστερά η παλιά του εκεί για τον Τσαπακίδη. Το 1-2 κόβεται Βαλαής, θα γυρίσει πίσω, θα διώξουμε τώρα από τον Μπιλίκμπαση εκεί όπου ελέγχουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ με τον Θεοδωρίδη. Αδαμόπουλος τώρα βγάζει μια μπροστινή μπάλια για τον Παϊραζίδη, θα βγάλει αυτό στη σέντρα, η μπάλα θα βρει επάνω στον Γκαμάνι, έχουμε πλάγιο. Ένα πλάγιο τώρα το οποίο θα εκτελεστεί από τον Παϊραζίδη, το κόψιμο της μπάλας εκεί από τον Σολομονίδη. Βλάχος προσπαθεί. Βλάχος θα πετάξει την μπάλα μπροστά εκεί όπου την ελέγχει όμως τώρα ο Αδαμόπουλος. Δώσει για τον Γιατρού. Πίσω η μπάλα Κωνσταντέλιας. Τσιατρής. Αδαμόπουλος βγάζει δεξιά για τον Παϊραζίδη, αυτός στον Καρακούτη. Άνοιξε την μπάλα εκεί, έχουμε πλάγιο. Ένα πλάγιο εκτελεσμένο για τους Μπέμπιδες εκεί όπου θα κοπεί η μπάλα. Τσιατρής θα βγάλει για τον Κωνσταντέλια, προσπαθεί αυτός εκεί. Κρατάει την μπάλα, τώρα βγάζει την μπροστινή παλιά, κόβεται εκεί από τον Κασάμπαλη. Βλάχος κόβεται από τον Ιατρού για να βγάζει αυτός στον Καρακούτη. Η συνέχεια τώρα στο παιχνίδι μας με την ομάδα του ΠΑΟΚ. Αμήνεται μαζικά η ομάδα των Μπέμπιδων. Η προσπάθεια τώρα από τον Κωνσταντέλια μέσα στην περιοχή και το σουτ. Και η μπάλα τελικά είναι στα δίχτυα. Έχουμε το γκολ για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Ο Κωνσταντέλιας είναι αυτός ο οποίος θα πιάσει το δυνατό σουτ εκεί μέσα από την περιοχή. Θα νικήσει τον Γούτο. Η ομάδα του ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ και προηγείται με 1-0. Με 0-1 συγγνώμη τον Μπέμπιδο. Δεν πειράζει, πόνα, τυχαία ήταν, δεν πειράζει. Παίζουμε. Στη σέντρα τώρα η ομάδα των Μπέμπιδων. Πολύ νωρίς ο ΠΑΟΚ καταφέρνει να ανοίξει το σκορ. Να δούμε όμως την συνέχεια του αγώνα τώρα. Βαλαής. Προσπαθεί και ο Σαριδάκης, θα κοπεί τώρα. Έχει σηκώσει με ο βοηθός. Έχουμε πλάγιο, έχει δοθεί. Ένα πλάγιο. Μπιλίκμπαση το εκτέλεσε. Με πλάγιο αφού δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα ο Σαριδάκης. Εκτελέστηκε πίσω για τον Θεοδωρίδη. Μπέμπιδες ΠΑΟΚ 0-1. Με τον Αδαμόπουλο τώρα να βγάζει δεξιά. Παϊραζίδης. Τσιατρής κρατάει και την μπάλα. Θα κοπεί προηγουμένως όμως δίνει φάουλ ο ρέφερι. Φάουλ το οποίο θα εκτελέσει τώρα ο Παϊραζίδης, ο οποίος θα γυρίσει πίσω για τον Αδαμόπουλο. Παϊραζίδης κρατάει την μπάλα πίσω για τον Θεοδωρίδη. Μια μπαλιά. Τσαπακίδης τώρα εκεί κοντά του Μπιλίκμπαση. Πίσω για τον Ιατρού. Μαντικάς. Σταντέλιας στην περιοχή εκεί. Τώρα βγάζει πιο δεξιά για τον Καρακούτη. Κάνει αυτό το σούτ. Η μπάλα είναι στα δίχτυα. Έχουμε τον γκολ. Το 0-2. Ωραία η προσπάθεια από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Το δυνατό σούτ εκεί από τον Καρακούτη. Παρά την προσπάθεια του Γούτου, μπάλα καταλήγει στο βάθος της εστίας του.
Μπέμπιδες ΠΑΟΚ 0-2. Η συνέχεια τώρα στο παιχνίδι μας. ΠΑΟΚ παίρνει προβάδισμα 2 τερμάτων που κατάφερε να ξεδιπλώσει, θα λέγαμε, την αμυντική λειτουργία της ομάδας των Μπέμπιδων σε αυτά τα πρώτα λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου, πετυχαίνοντας 2 τέρματα, ενώ τώρα έχουμε το διώξιμο εκεί της μπάλας. Τσαπακίδης κόβεται εκεί, παίρνοντας πλάγιο ο Μάντικας. Βλάχο, ανεβείτε ρε στα ράου. Ποιο μιλάω. Η συνέχεια τώρα στο παιχνίδι μας. Από τα πλάγια θα έρθει η μπάλα για τον Παϊραζίδη. Αυτός θα γυρίσει πίσω στον Αδαμόπουλο. Θεοδωρίδης, Γιατρού πίσω. Αδαμόπουλος για τον Παϊραζίδη. Αυτός στον Γιατρού. Πίσω μπάλα από τον Καρακούτη. Παίρνει φάουλ όμως από τον Χατζόπουλο. Ένα φάουλ το οποίο εκτελέστηκε τώρα. Γυρίσει μπάλα πίσω. Από τον Αδαμόπουλο η μπάλα για τον Ιατρού. Έχει μια μπροστινή παλιά, δεν περνάει εκεί. Έρχεται όμως ο Κωνσταντέλιος να την κερδίσει, να δώσει για τον Τσαπακίδη. Αυτός στον Ιατρού, το λάθος το οποίο έγινε Βαλαής. Διώξιμο της μπάλας τώρα από πλευράς Μπέμπιδων, προσπαθεί εκεί ο Βλάχος, διώξει ο Θοδωρίδης. Πάλι ομάδα των Μπέμπιδων τώρα, μια μπροστινή παλιά δεν πέρασε για το Σαριδάκι. Τσαπακίδης, Αμπατζίδης. Πίσω η μπάλα για τον Αδαμόπουλο. Καρακούτης. Καρακούτης βγάζει την μπροστινή παλιά. Κωνσταντέλιας. Κωνσταντέλιας τώρα πεζόμενος από τον Κασαμπαλή, βγάζει για τον Καρακούτη. Σηκώνει αυτό στην μπάλα, κόβεται εκεί. Έρχεται να την ελέξει όμως ο Ιατρού. Θα γυρίσει προς τα πίσω. Ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα από τα δεξιά. Σε αυτή την προσπάθεια εκεί από τον Μάντικα να κόβεται. Και έχουμε out τελικά. Βαλαή, ξενοφάν. Μην αργείτε να βγείτε στα μαρκαρίσματα όταν πάει πίσω η μπάλα. Πάρτε μέτρα. Άιντε, τι έγινε τώρα. Κούτος. Είναι την μπάλα και στο χώρο του κέντρου. Κεφαλιά από τον Ιατρού. Κωνσταντέλιος προσπαθεί, κόβεται εκεί από τον Βαλαή. Συνεχίζεται όμως το παιχνίδι μας. Αμπατζίδης. Αμπατζίδης βγάζει μια παλιά για τον Καρακούτη. Έξω την περιοχή, αυτό στο σουτ, κοντράρει μπάλα. Εύκολα θα πιάσει ο Ούτος. Μίλα κατεύθυνε, χαθήκατε στο κέντρο. Μίλα λίγο. Το δυνατό βόλιο τώρα το οποίο έγινε στο χώρο του κέντρου εκεί. Ελέγχει ο Βλάχος. Σουρνατζάκης αφήνει για τον Βλάχο. Κρατάει αυτός εκεί την μπάλα. Πιο δεξιά. Από τον Μπιλίκ Μπάση για τον Σαριδάκη. Αυτός πάλι στον Μπιλίκ Μπάση. Το λάθος το οποίο έγινε. Κερδίζει ο Ιατρού τώρα, ο οποίος θα γυρίσει προς τα πίσω. Καρακούτης. Κάνει μια μπαλιά, δεν περνάει. Στην παλιά πολύ δυνατή, έχουμε πλάγιο. Ένα πλάγιο τώρα εκτελεσμένο. Το κλέψουμε τις μπάλες τώρα από τον Καρακούτη. Ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα. Ιατρού. Κωνσταντέλιας. Προσπαθεί εκεί. Κόβεται από τον Σαριδάκη. Έρχεται και ο Αμπατζίδης στη φάση. Ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα με τον Τσαπακίδη εκεί πιεζόμενο. Κρατάει την μπάλα.
Βγάλει και τη σέντρα, το κόψιμο εκεί της μπάλας. Χατζόπουλος θα την διώξει δυνατά, δεν περνάει εκεί όμως από τον Θεοδωρίδη. Για μπροστινή παλιά Καρακούτης τώρα, το δυνατό σου, την μπάλα είναι στα δίχτυα. Έχουμε το 3-0, το 0-3 για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Ο Καρακούτης είναι αυτός ο οποίος μπήκε μες στην περιοχή, έπιασε ένα πολύ δυνατό σούτ εκεί. Μπέμπιδες ΠΑΟΚ 0-3. Ξενοφάν, μη με παρατάει το παιχνίδι. Παίξτε, εκεί μπροστά έχει θέμα. Πάρ' τι κάνει. Ο ΠΑΟΚ είναι αυτός ο οποίος θα λέγαμε καθαρίζει το παιχνίδι σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, αφού προηγείται με 0-3 τον Μπέμπιδον. Τώρα έχουμε ένα φάουλ επάνω στον Γκαμάνι. Λαχώ, μη με το παρατάει στο παιχνίδι. Πάμε ανέβασε, άιντε. Τελεσμένο από το Χατζόπουλο αυτό το φάουλ. Μπέμπιδες ΠΑΟΚ 0-3. Και που διώχνει τώρα ο Χατζόπουλος, έρχεται ο Καρακούτης να την κερδίσει, βγάζει μια παλιά. Πλάγιο από τον Γκαμάνι, ο οποίος έχει χτυπήσει.